Μάτι. Θέμα κέρατο. Αυτό το ρεπορτάζ κάποιος θα σας ταρακουνήσει. Κάποιος θα σας τρομοκρατήσει. Και σίγουρα θα προλάβει καταστάσεις σαν αυτή που ακολουθεί. ఒకరికి తెలియకుండా మరొకరికి తాళి కట్టాడు. ప్రేమించి పెళ్లి చేసుకున్న యువతిని మోసం చేశాడు. Πάμε να δούμε μία-μία τις πιο τσεκαρισμένες ενδείξεις. Και ξεκινάμε με το εργαλείο του διαβόλου. Το κινητό. Ένδειξη νούμερο 1. Βάζει το κινητό του στο αθόρυβο και το αφήνει ανάποδα στο τραπέζι ή σε άκυρα σημεία του σπιτιού που δεν το έβαζε ποτέ. Φτάνει να μην φαίνεται η οθόνη σε περίπτωση που σκάσει κανένα μήνυμα από την άλλη, την πίξα-δείξα. Ρεούστ, αλανιάρι, μη μασάτε φίλες, κερατώνει. Ένδειξη νούμερο 2. Όπου πάει έχει το κινητό μαζί του, ακόμα και στην τουαλέτα. Η δικαιολογία κλασική. Παίζω παιχνίδια, ακούω μουσική, κουλουπού κουλουπού. Στην πραγματικότητα είναι η στιγμή που βρίσκει την ευκαιρία να στείλει ένα μήνυμα στην πιπιλοκατασκευή και να πει στην άλλη ότι τη σκέφτεται, αλλά είναι ακόμα στο σπίτι και δεν μπορεί να μιλήσει γιατί η μαλλιότσα είναι μέσα ή να την πάρει τηλέφωνο. Πόσου! Επειδή όμως εσείς είστε γάτες και μπαίνουν τα διαόλια μέσα σας, μόλις κοιμηθεί αρχίζετε τη δράση. Βουτάτε το κινητό του για να βρείτε στοιχεία και... Τσουπ! Έχει αλλάξει τον κωδικό ασφαλείας του κινητού. Τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια, καλέ! Αλλά ακόμα και αν δεν τον έχει αλλάξει τον κωδικό, συνειδητοποιείτε ότι σβήνει το μητρό κλήσεων και των μηνυμάτων για να μην πέσει ποτέ τίποτα στην αντίληψή σας. Φίλες, πάμε να δούμε καρέ-καρέ τις κινήσεις αυτού του κρυψίνου άντρα λίγα λεπτά πριν επιστρέψει στο σπίτι και σας φίξει στην αγκαλιά του. Παρκάρει. Ανοίγει το κινητό. Στέλνει ένα μήνυμα στην κομμενίτσα. Έφτασε σπίτι. Μη στείλεις μήνυμα. Θα σε πάρω τηλέφωνο όταν μπορέσω εγώ. Σβήνει το μήνυμα επιτόπου. Σβήνει και όλες τις κλήσεις. Και μετά έρχεται σε εσάς πτώμα να σας πει πόσο κουραστική ήταν η μέρα στη δουλειά. Δεν μασάμε, κύριε. Πετάγεται συνεχώς από τον ύπνο του και ειδικά μόλις ακούσει ξυπνητήρι ή χτυπήσει το τηλέφωνο του όταν κοιμάται. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν μπορεί να καταλάβει σε ποια κρεβατοκάμαρα έχει ξυπνήσει ο αλήτης. Κάθε φορά που βρίσκεται στον υπολογιστή και μπαίνετε στο δωμάτιο, παθαίνει καρδιακή προσβολή και λαλάγκα. Κλείνει τα sites το ένα μετά το άλλο και πάντα καταλήγει να βλέπει τα mail του. Εγκεφαλικό. Μα είναι δυνατόν 3 ώρες να χαζεύει την αλληλογραφία του? Την έχει δει τζόβενο. Ενώ μέχρι τώρα ξεχύλιζε το κόκκινο, ξαφνικά αρχίζει να τον ενδιαφέρει η εμφάνισή της. Αγοράζει ρούχα, κρέμες, σόβρακα, αρώματα. Μη μασάς. Δεν το κάνει για σένα. Θέλει να εντυπωσιάσει την άλλη. Φάση αντικείμενη. Δηλαδή μειωμένη διάθεση για σεξ. Φυλάει τις δυνάμεις του για την άλλη. Και εσύ κάτσε απότιστη. Και έρχεται η στιγμή που τα μπερδεύει με τα τόσα ψέματα. Αρχίζει κάτι και στο τέλος θα σου πει μια ιστορία που δεν θα βγάζει νόημα. Ξεκίνησα να πάω εκεί, πετάχτηκε ένας δράκος του Κομόντο, ήταν μια ξαφνιά κοπέλα που μέσωσε. Θα αρχίσει να φωνάζει χωρίς λόγο. Πας καλά, κούκλα μου! Και θα σε βγάλει τρελή. Άσε που θα σου πει πως εσύ τον απατάς και όλα αυτά τα λες για ξεκάρφωμα. Αγαπητές φίλες, ελπίζω να μην σας έβαλα υποψίες. Μετράω 33.000 ζευγάρια που αυτή τη στιγμή διαλύονται. Ήθελα απλά να σας πω σε εγρήγορση να έχετε τα ραντάρ σας ανοιχτά. Και μην ξεχνάτε πως το κέρατο είναι σαν το τζατζίκι. Όταν τρώνε και οι δύο, είναι καλά. Φιλάκια. Χειροκρότημα. Θέλω να καταγγείλω ότι είναι τρομοκρατική ενέργεια αυτή. Άσε μας μωρέ τώρα, κάτσε κάτω. Αυτό που έγινε σήμερα στην εκπομπή δεν το ξέραμε και απορώ πως το αφήσατε να περάσει. Να πω ότι από την ώρα που Τα βγήκες από τα ρούχα σου. Μα είναι δυνατόν. Μα έδωσε όλα τα στοιχεία, παιδιά. Συγγνώμη, με το πλήτης. Μα δεν ισχύουν αυτά. Δεν ισχύουν με το ισχύουν, πλήτης. παρακαλώ. Μωρέ Παύλο. Οι μισοί υδρώσανε για το κινητό, το βάζω στο θέρμο. Υδρώσαν όλοι, ρε. Μόνο μία ένσταση, ξέρεις. Τώρα πια δεν χρειάζεται να σβήνεις όλες τις κλήσεις. Μπορεί να πατήσεις τη μία. Τη μία. Έτσι. Τη μία. Και ρωτήσω βλέπει κάτι. συνέχεια μήνυμα Γιάννης. Και είναι Γιαννούλα από πίσω. Να ρωτήσω κάτι. Το γεγονός ότι μπορεί ο άνθρωπος να θέλει να ζήσει την προσωπική της ζωή και να αφήσει το κινητό στην άκρη. Να μην τον ενοχλεί. Στο θόρυβο και τούμπα. Στην άκρη, όχι στην τουαλέτα μαζί του.
Εκεί δεν είναι η άκρη. Συγγνώμη, να πω κάτι. Στην τουαλέτα δεν πρέπει να πάρει το κινητό γιατί μπορεί κάποιο να τον πάρει, μπορεί να χτυπήσει. Και ή να να το περάσει και η σηκώσει. ώρα. Να περάσει και η ώρα. Ή να χαζεύει το Twitter. Να περάσει και η ώρα. Δηλαδή, θα το αφήσει. Πόση ώρα κάθεται στην Μπορεί. τουαλέτα αυτός ο άνθρωπος. Δεν είναι μπαμπάμ. Δεν είναι του μπαμπάμ ο τύπος. Λίγο το χρόνο του. Έχετε ιδρώσει όλοι τα στοιχεία τα φοβερά. Διονύση Κουνάβης, να πούμε στην Εμπράλια. Μπράβο, Και Διονύση. αναπάσταση από δύο Αυτό σου φίλους. Διονύση, αυτό σου. Παιδιά, ό,τι κάνατε και αναπαράσταση. Τρομερό. Πόσο Σαν τα εγκλήματα, τέλειο. ξέρεις, τα έργα με τα εγκλήματα, ντοκιμαντέρ ήταν αυτό. Επίσης, καταγγέλλω το μοντέρ που έφερνε τον Τάραντο με τα κέρατα όλο πίσω μου. Ρε Κατερινάκη, για πες μας για τις γυναίκες όμως μια μέρα. Γιατί δεν είναι αντίστοιχα και για τη γυναίκα αυτά. Η γυναίκα δεν Για πες μας, πιάνεται. Δεν Κατερινάκη. πιάνετε αγόρια με τίποτα. Αλήθεια, πιάνετε. Θα κάνει η γυναίκα τη χαζομάρα να αφήσει το αθόρυβο τούμπα το κινητό. Ναι. Την έχει τόσο ντουντούνα. Και τι θα κάνει, τι θα κάνει. Γιατί το αθόρυβο τούμπα είναι, αφού κάνει φως και σε ξυπνάει. Γιατί η γυναίκα- Το κάνεις αθόρυβο τούμπα όταν κοιμάσαι. Καλέ, πιο φως που σε ξυπνάει. Όχι, λέει Σιγά όταν μην είσαι είναι και έξω, προβολέα. όταν τρως, όταν βρίσκεσαι κάπου Η έξω. γυναίκα, ναι. αγάπη μου, θα πάει και Ναι. θα πάρει δεύτερη συσκευή πανομοιότυπη και θα την αφήνει πάνω. Και θα το έχει κλειστό. Καρφώνεσαι, μαζέψου. Κάτσε, τι έγινε τώρα, δεν το κατάλαβα. Το ακούσες. Θα πάρει δεύτερη συσκευή η ίδια. Εννοείται, κουκλέ μου. Ναι. Όχι, θα πάρει την ίδια. Που 12.30 ώρα το βράδυ Ωραία αυτή. σε θυμήθηκε ο φίλος σου ο Τάκης και σου θέλει να κατεβέτω. Τι θέλει ο Τάκης. Δεν είναι, παιδί μου, μόνο ότι η γυναίκα είναι πιο έξυπνη και θα σκεφτεί πιο πονηρά για να σε πιάσει εσένα. Είναι ότι και εσένα δεν σου κόβει να το ψάξεις τόσο, κατάλαβες. Δεν είναι, είμαστε πιο αγνοί. Εσύ πρέπει να το δεις μπροστά σου για να υποψιαστείς. Αποδεικνύεται για άλλη μια φορά, ναι. Έχεις καταστρέψει πάρα πολλά σπίτια Το είπα. με Όχι, παρανοϊκές προφυλάξει γυναίκες, επίσης. αρρωστημένα ζηλιάρες που θα έχουν πιάσει τον άντρα τους Αρρωστημένα. και θα σου λένε «Α, ώστε έτσι, γι' αυτό πάμε με το κινητό στην τουαλέτα, γι' αυτό πάμε στο γυμναστήριο». Χωρίζουμε. Παιδιά, ο άντρας όταν παντρεύεται χαλαρώνει και η γυναίκα. Άμα ξαφνικά Δεν αρχίσει είναι τα απαραίτητο δώσει. Ναι, αν δεν χαλαρώσει καθόλου είναι οκ. Ναι. Αλλά αν χαλαρώσει και μετά ξαφνικά ξαναξυπνήσει, βρε κολόνιες, βρε γυμναστήρια. Δεν έχουμε δικαίωμα δηλαδή στον καλοπισμό. Στο συνεχόμενο, ναι. Έλα μας αγόρι μου. Ο ξαφνικός καλοπισμός είναι πάρα Όταν πολύ από κοπτός. μπατάλα θες να μου γίνεις σε σπαλιάρας, Ναι. κάτι βρωμάει. Κάτι βρωμάει. Για σένα το κάνω. Ναι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κοίτα που υποστηρίζει.